Κάθε χρόνο τον Ιανουάριο γίνεται η CES. CES σημαίνει Consumer Electronics Show και είναι ένα καταπληκτικό show το οποίο το αγαπώ εγώ γιατί βγαίνουν όλες τις τεχνολογίες από όλες τις εταιρείες που λαμβάνουν μέρος με περίπτερα κτλ. Φαντάζομαι σαν μια μεγάλη χορέκα, η οποία πηγαίνουν εκεί πέρα όλες τις εταιρείες και βγάζουν τα νέα τους προϊόντα, τεχνολογίες, τα πάντα όλα εκεί πέρα. Μπορείς να βρεις από κουζινικά σκεύη, τηλεπικοινωνίες, τηλεοράσεις κτλ. Μέχρι και ντίλντο. Τώρα, σε αυτή την περίπτωση δεν ήταν η KitchenAid εκεί. Η KitchenAid ξέρεις τι είναι, μια πανάκριβη εταιρεία με κουζινικά σκεύη καταπληκτικά και πανέμορφα. Αλλά έκανε δικό του show. Και στο και δικό του show πήγε και έβγαλε έναν φούρνο, ο οποίος μέσα ο φούρνος έχει κάμερα και παρακολουθεί το ψήσιμο του φαγητού σου και τον doneness. Αυτή η κάμερα όμως δεν είναι μόνο μια απλή κάμερα, έχει και AI. Το οποίο AI κοιτάει τον doneness, πόσο καλά έχει ψηθεί το φαγητό σου. Όχι, σκέψου τώρα εσύ αυτό το πράγμα, γιατί έχει και streaming λειτουργία, να αρχίσει να το βλέπει σε YouTube, σε TikTok, Instagram, Facebook, παντού όλα, Twitch, να στριμάρουν το φαγητό που ψήνεται μαλάκα στο φούρνο. Το έχετε σκεφτεί λίγο τι μπορεί να γίνει? Από το AI slow που έχουμε γεμίσει παντού, θα γεμίσουμε τώρα και να βλέπουμε banana bread να φουσκώνουν.